σας. Θα πούμε για τον καιρό τώρα. Ωραία. Περιμένουμε για ισχυρές βροχοπτώσεις 14 Φεβρουαρίου προς νότια Εύβοια και κεντρική και βορειοανατολική Αττική. Οι πιο έντονες βροχοπτώσεις. Και μετά προς τις 15 Φεβρουαρίου έχετε πολύ ισχυρή βροχοπτώση σε όλη την Αττική και Εύβοια. Κεντρική, βόρεια, όλη Εύβοια. Μετά έρχεται ξανά βροχοπτώσεις στις 19 Φεβρουαρίου, ισχυρές στη Βόρεια Ελλάδα και χιονοπτώσεις κατά τόπους ισχυρές. Κατά τόπους ισχυρές. Και μετά πηγαίνει προς την Θράκη στις 20 Φεβρουαρίου που αναμένεται πολύ ισχυρές χιονοπτώσεις. Μετά έρχεται νέα κακοκαιρία από τις 20 Φεβρουαρίου με χιονοπτώσεις σε Φλόρινα γύρω στα 500 με 600. Θα το δούμε μετά τα ψώματα και τους ανέμους. Ισχυρές βροχοπτώσεις σε όλη την Βόρεια Ελλάδα εκτός η Θράκη. Και μετά προς το 21 τα ίδια. Φαίνεται κάτι στις 22 Φεβρουαρίου στις 7 η ώρα την πιθανότητα να περάσει ένα πέρασμα μέτριο, όχι ισχυρό, σε την Αττική στις 7 η ώρα. Μετά έρχεται νέα επιδείνωση του καιρού στις 23 Φεβρουαρίου. Βροχοπτώσεις ισχυρές σε όλη τη Δυτική Ελλάδα, χιονοπτώσεις πυκνότερες και ο πυρήνας θα είναι σε όλη τη Δυτική Ελλάδα. Βροχοπτώσεις ισχυρές και ημέτρια σε Θράκη και στα Δωδεκάνησα σαν πιθανότητα και Δυτική Αττική και Δυτική Κρήτη. Πάμε να δούμε τα υψόμετρα. Τετάρτη 2 η ώρα. Στη Βόρεια Ελλάδα θα χιονίζει στα 1000 μέτρα. Στα 1000 μέτρα. Τετάρτη 8 η ώρα το βράδυ θα χιονίζει στην Αττική στα 1080, δηλαδή στα 1100. Στην Εύβοια κεντρική και νότια στα 1000 μέτρα. Στη Πέμπτη 2 η ώρα χιονοπτώσεις στην Αττική στα 910-950 κάπου εκεί. Στην Εύβοια κατεβαίνουν στα 900 μέτρα και Βιώτια θα χιονίσει. Πέμπτη 8 η ώρα. Χιονοπτώσεις στα ίδια υψόμετρα. 2 η ώρα.
Κατεβαίνουν τα υψόμετρα. Στην Αττική στα 880 μέτρα, στην Κορινθία στα 1000 μέτρα, στην Εύβοια κεντρική και νότια στα 800 μέτρα. 8 η ώρα το βράδυ της Πέμπτης, εκεί που εξαντλούν τα φαινόμενα. Θα παραμείνουν χιονοπτώσεις, αλλά στα 1000 μέτρα. Πάμε να δούμε για την Κυριακή. Κυριακή τίποτα. Τρίτη, νομίζω ότι Δευτέρα βράδυ. Όχι, ναι, Δευτέρα, 2 η ώρα. Δηλαδή την ώρα που θα μπει. Ναι. Στα 1000 μέτρα παντού. Τρίτη, στην Θράκη θα κατεβούν πολύ τα υψόμετρα. Την Τρίτη 2 η ώρα. Τα ξημερώματα της Τρίτης. Θα κατεβούν στα 700, 800, κάπου εκεί. Στη Θράκη πολύ. Τρίτη 2 η ώρα. Μετά, εντάξει. Εκεί άρχιζε τη Τετάρτη πιο καλύτερο. Το είπα πιο καλύτερο. Ναι, Τετάρτη, Πέμπτη, την άλλη Πέμπτη θα έρθει πολύ ισχυρή